Λες τώρα και πού τον στέλνουμε το μικρό? Γαλλία θα πάει, στο γνωστό. Και τι σκοπό έχουμε? Μορτέι. Τι γενική ειδική? Να βελτιωθεί. Πάμε για βελτίωση. Να βελτιωθεί γιατί εδώ δεν υπάρχουν τόσοι πολλοί αγώνες. Πρέπει να πάει εκεί να τρέχει αγώνες και να μάθει να τρέξει αγώνες. Αν θέλει να πάει καλύτερα στο μέλλον. Ο παπάς έκανε καλή κίνηση. Ναι. Εγώ τον πιστεύω. Είναι όχι απλά και προπονητικά δηλαδή βοηθάει και σαν πατέρας και σαν φίλος, Και στα χρηματικό είναι ο κεντρικός σπόνσορας. Ναι. Ωραία. Πάμε να βγάλουμε καμιά φώτο τώρα. Άντε. Γεια σας, με λένε Στέλιο Φαραντάκη και προετοιμάζομαι για το ταξίδι στη γαλλική ομάδα Montrey. Επόμενη στάση Γαλλία. Γεια σας.